Καλώς ήρθατε στο Κούσκο, το αρχαίο σπίτι των Ίνκας. Η πόλη του Κούσκο βρίσκεται σε υψόμετρο 3.400 μέτρων, το οποίο σημαίνει ότι βρίσκεται πάνω από την κορυφή του Ολύμπου. Να πούμε ότι πολλοί επιλέγουν το Κούσκο ως τον αρχικό προορισμό τους γιατί έχει αεροδρόμιο πριν μεταβούν στο Μάτσου Πίτσου και σε πολλά άλλα αξιοθέατα που έχει πολλά στην ευρύτερη περιοχή. Πάμε να το ξερευνήσουμε παρέα. Ελάτε μαζί μας. Αλλά πριν αρχίσουμε το tour στην πόλη, πάμε να σας δείξουμε το σπίτι που μείναμε. Είχε όλα όσα χρειαζόμασταν και κόστιζε 16 ευρώ και 57 λεπτά την ημέρα. Επίσης, στο σπίτι υπήρχε κάτι πολύ ωραίο. Μία ξυλόσομπα, με την οποία όμως κατάφερα να βάλω φωτιά στον καναπέ την πρώτη νύχτα που φτάσαμε. Ας αφήσουμε όμως τις λεπτομέρειες και πάμε να σας δείξουμε την πόλη. Η πόλη είναι η 7η πιο πυκνοκατοικημένη στο Περού. Το 2017 είχε πληθυσμό περίπου 429.000 κατοίκους. Ήρθαμε στο Μερκάντο Σαν Πέντρο για να αγοράσουμε ένα κατσαβιδάκι. Ναι, γιατί μας έφυγε μια βιδούλα από το drone, μια πολύ μικρή και δυστυχώς δεν έχουμε κατσαβιδάκι να την πηδώσουμε και χωρίς drone δεν μπορούμε να σας δείξουμε τίποτα. Άρα πάμε να σας δείξουμε και το Μερκάντο επί τη ευκαιρία. Φύγαμε. Άνοιξε το 1925 και αυτή τη στιγμή υπάρχουν 1180 καταστήματα που πουλούν φρούτα, λαχανικά, ψωμιά, γλυκά, πρωινά, μεσημεριανά καθώς και κάθε είδους χειροτεχνία. Φυσικά τιμήσαμε και τους φυσικούς χυμούς τους. Ο ένας με μάγκο και ο άλλος με καρότο. Ο κάθε χυμός έκανε 5 σόλ. Δεν είχε εκεί κατσαβίδι, παιδιά, αλλά μας στείλαν σε ένα άλλο εμπορικό κέντρο πολύ κοντά που λέγεται El Paraíso. Έχει πάρα πολλά εργαλεία εδώ μέσα και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Έχει βασικά πάρα πολλά μαγαζιά διαφορετικά. Είναι λίγο διαφορετικό. Το προηγούμενο ήταν κάπως σαν παζάρι λαϊκή, ενώ εδώ είναι κάτι σαν εμπορικό κέντρο γεμάτο μαγαζάκια. Θα σας το δείξουμε και αυτό λοιπόν. Το μάρκετ είχε από εργαλεία και είδη σπιτιού μέχρι ρούχα και παπούτσια. Αλλά το κυριότερο ήταν το κατσαβιδάκι που βρήκαμε για τον drone μας. Συνεχίσαμε λοιπόν τις βόλτες μας στο κέντρο, στο οποίο έχει πάντα μεγάλη κίνηση ανθρώπων και αυτοκινήτων. Έξω ακριβώς στο Μερκάντο Σαν Πέντρο υπάρχει μια έκθεση βιβλίου με πάρα πολλά βιβλία. Σαν παζάρι είναι, παιδιά. Εδώ πέρα όλα είναι με τα στάν τους, πολιτές, γίνεται πανικός. Εδώ φυσικά βρίσκεται πίσω μας και ο ναός του Σαν Πέντρο και φαντάζομαι από εκεί βγαίνει και το όνομα της πλατείας εδώ πέρα. Ο ναός του Σαν Πέντρο, δηλαδή του Αγίου Πέτρου. Η πόλη ήταν η πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας των Ίνκας από τον 13ο αιώνα μέχρι την Ισπανική κατάκτηση του 16ου αιώνα. Το 1983 το Κούσκο ανακηρύχθηκε μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς από την UNESCO. Έχει γίνει ένας σημαντικός τουριστικός προορισμός, φιλοξενώντας σχεδόν 2 εκατομμύρια επισκέπτες ετησίως. Και εδώ βλέπουμε την Plaza de Armas. Αυτή η πλατεία είναι ένα από τα κύρια τουριστικά αξιοθέατα της πόλης του Κούσκο. Υπάρχουν 2 ιστορικές εκκλησίες στην πλατεία. Η La Compañía, η εκκλησία των Ιησουητών, και ο καθεδρικός ναός, ο οποίος χτίστηκε πάνω από ένα ναό των Ίνκας. Εκεί μπροστά στο ναό είδαμε και έναν στρατιωτικό γάμο. Εμείς όμως συνεχίσαμε τη βόλτα μας και συναντήσαμε αυτό το ωραίο συντριβάνι. Ανεβαίνοντας προς τον Χριστό, βρεθήκαμε σε πολύ όμορφες γειτονιές. Και τώρα πηγαίνουμε στον Κρίστο Μπλάνκο ή αλλιώς Λευκό Χριστό. Περπατάμε κάτι πολύ ωραία καλερίμια, παιδιά, και εδώ μοιάζει λίγο με Ελλάδα. Έχουμε δηλαδή κάποια σπίτια ψιλολευκά, μπλε, καλτερίμι, μαγαζάκια. Σκαλάκια. Ωραία πράγματα. Περπατώντας φτάσαμε στο υδραγωγείο του Κούσκο. Αυτό το αξιοθέατο είναι μια υδραυλική αρχιτεκτονική από την εποχή της απεικιοκρατίας που είχε μια σημαντική λειτουργία. Να διοχετεύει και να επιτρέπει τη μεταφορά του νερού από τη μια κορυφή στην άλλη. Σήμερα παραμένει ως κατάλοιπο της απικιακής εποχής που αντιστέκεται στην φθορά του χρόνου. Αυτό ήταν λοιπόν το φράγμα. Κάναμε μια σύντομη στάση και συνεχίζουμε προς τον Χριστό. Πηγαίνοντας προς τον Χριστό, συναντήσαμε πολύ όμορφα μέρη και άπειρα σκαλοπάτια τα οποία έπρεπε να ανέβουμε. Ανεβαίνοντας τα σκαλοπάτια, φτάσαμε σε μια φτωχότερη γειτονιά του Κούσκο, όπου η πλειοψηφία των σπιτιών έμοιαζε κάπως έτσι. Ανεβήκαμε αυτή την ανηφορίτσα και είδαμε μια πινακιδούλα. Από εδώ πάει στον Κρίστο Μπλάνκο και πρέπει να πάρουμε αυτό το μονοπατάκι. Σχεδόν φτάσαμε, έχουμε ανέβει ένα σημαντικό υψόμετρο και έχει αλλάξει τη θερμοκρασία. Κάνε κρύο ξαφνικά. Έχει πολύ κρύο εδώ πάνω. 20 βαθμοί ξαφνικά, εδώ
εδώ πάνω στον λόφο. Είναι για pullover και πουφάν, σκουφί και γάτια. Πολλοί τουρίστες προτιμούν να επισκεφθούν αυτό το μέρος μέσω της περίφημης τουριστικής περιήγησης Mira Bus. Το κόστος αυτής της υπηρεσίας είναι 20 σόλ ανά άτομο κατά μέσο όρο. Φτάσαμε λοιπόν τη λεκάνη στο Χριστό. Δείτε εδώ πίσω λοιπόν αυτό το μικρούλι Χριστό που, σε σχέση τουλάχιστον με το Χριστό που έχουμε δει προηγουμένως στο Ρίο. Για αυτούς που δεν έχουν δει το επεισόδιο, μπείτε να δείτε λοιπόν στο Ρίο εκείνο το μεγαλεπίβολο άγαλμα, τεράστιο. Αυτό είναι μια μικρή απομίμηση, θα ρίχνει κανείς. Ωστόσο ωραίο. Αλούτσικο είναι. Δείτε εδώ παιδιά, ένα ωραίο αγαλματάκι. Ο Λευκός Χριστός με τα ανοιχτά χέρια προστατεύει την πόλη του Κούσκο. Αυτό το άγαλμα έχει ύψος 8 μέτρα. Λίγο πιο πίσω από τον Χριστό είδαμε αυτά τα αρχαία. Το φρούριο Sacsayhuaman είναι ένας αρχαιολογικός χώρος των Ίνκας, του οποίου η κατασκευή χρονολογείται από τον 15ο αιώνα. Περπατώντας πάλι προς τα κάτω, εκτός από αλπάκα είδαμε το παλάτι των Ίνκας. Εδώ έχουμε την πέτρα των 12 γωνιών. Τον φτιάξαν οι Ίνκας και είναι τεράστια, ζυγίζονται πάρα πολύ. Και από την άλλη μεριά μπορούμε να δούμε μια κατασκευή που φτιάξαν οι Ισπανοί, που είναι παρόμοια. Ουσιαστικά λένε εδώ το αστείο που κάνουν οι ντόπιοι ότι οι Ισπανοί είναι χάλια στην αρχιτεκτονική και φτιάχνουν αυτές τις απέσιες πέτρες, ενώ οι Ίνκας είχαν τόσο τέλεια αρχιτεκτονική που αν προσέξετε ταιριάζουν ακριβώς όλες οι γωνίες, παιδιά. Μιλάμε ένα αριστούργημα της αρχιτεκτονικής πως έχουν ταιριάξει τις πέτρες έτσι τη μία με την άλλη. Η πέτρα των 12 γωνιών που βλέπουμε εδώ πέρα έχει γίνει πλέον αξιοθέατη και έρχονται πολλοί και βγάζουν φωτογραφίες. Ουσιαστικά είναι πολύ ενδιαφέρουσα γιατί έχει μεγάλο πάχος, μεγάλο βάρος και λένε ότι αν την αφαιρέσεις θα γκρεμιστεί ολόκληρος αυτός εδώ τείχος. Η 12γωνη πέτρα είναι ένα αρχαιολογικό τεχνούργημα του Κούσκο. Ήταν μέρος ενός πέτρινου τείχου ενός παλατιού των Ίνκας και θεωρείται αντικείμενο εθνικής κληρονομιάς. Οι πέτρες του παλατιού απεικονίζουν το πούμα και το ερπετό. Αυτά τα δύο ζώα μαζί με τον κόνδωρα αποτελούν τα τρία ιερά ζώα που αντιπροσώπευαν την κοσμοόραση των Ίνκας. Ο κόνδωρας αντιπροσώπευε τον ανώτερο κόσμο των θεών, το πούμα τον κόσμο των ζωντανών και το φίδι τον κόσμο των νεκρών. Το Κούσκο είναι η παλαιότερη πόλη σε ολόκληρη την Αμερικανική Ήπειρο με ιστορία συνεχούς κατοίκησης για περισσότερα από 3.000 χρόνια. Οι άνθρωποι στην πόλη συνήθιζαν να χαιρετούν ο ένας τον άλλον λέγοντας άμα σούα, άμα κέγια, άμα λούγια, που σημαίνει μην λες ψέματα, μην κλέβεις, μην είσαι τεμπέλης. Υπάρχει εδώ κοντά μια κοινότητα που ονομάζεται Αγεχουάσκα Σαν Πέντρο, η οποία είναι κοινότητα που κάνει ουσιαστικά γιατροσόφια των Ίνκας. Ήρθαμε σε ένα μαγαζάκι για να αγοράσουμε κάτι το οποίο θα μας δώσει ενέργεια αύριο το πρωί που θα πάμε να ανέβουμε στο βουνό. Φύλλα κόκας. Φύλλα κόκας, πήγαμε. Η συγκεκριμένη συσκευασία κόστησε 5 σόλα. Αυτό είναι λοιπόν και θα το δοκιμάσουμε αύριο το πρωί. Υπήρχαν αμέτρητα τουριστικά μαγαζάκια για όλα τα γούστα. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ σε ένα μαγαζάκι που έχει πολύ ωραία ρουχαλάκια, έχει πόντσο, τα οποία θα μας βοηθήσουν όταν ανέβουμε στο βουνό και έχει λίγο κρυουλάκι για να μην κρυώνουμε. Έχουμε και ένα πόντσο εδώ πέρα και θα γίνουμε ασορτή. Σειρά της νίκης να το φορέσει. Το πόντσο του Κωνσταντίνου κόστησε 60 σόλ, ενώ το δικό μου 45. Πώς είναι? Υπέροχο. Ταιριάζουμε? Πείτε μας στα σχόλια. Αν κατάλαβα καλά, είναι μια διαδήλωση υπέρ των δικαιωμάτων της γυναίκας και κατά της βίας κατά της γυναίκας. Εχθές ήταν την Παγκόσμια Μέρα κατά της βίας των γυναικών. Νωρίτερα εκείνη τη μέρα είχαμε συναντήσει κι άλλη εκδήλωση. Αυτό ήταν λοιπόν, παιδιά. Το επεισόδιό μας στην αρχαία πόλη των Ίνκας τελειώνει εδώ. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Και φυσικά μείνετε συντονισμένοι για το επεισόδιο στο Μάτσου Πίτσου και το βουνό των 7 χρωμάτων όπου θα ανέβουμε στα 5.000 μέτρα υψόμετρο. Τα λέμε την επόμενη Πέμπτη. Είμαστε αλπάκας. Φτάσαμε σε μια πλατεία που λέγεται Πλάτσα Τούπακ Αμάρου και υπάρχει ένα γκρουπ αντρών, μόνο άντρες, οι οποίοι χορεύουν όλοι μαζί ομαδικά. Πρέπει να είναι κάποιος παραδοσιακός χορός του Περού, έχει και μια μπάντα που παίζει live μουσική. Το Quiyurit είναι ένα θρησκευτικό φεστιβάλ που πραγματοποιείται κάθε χρόνο στην κοιλάδα Σινάκαρα, στην περιοχή Κούσκο, στα νότια υψίπεδα του Περού. Οι ντόπιοι θα γεννήσουν στον Άνδιαν γνωρίζουν αυτό το φεστιβάλ ως γηγενή γιορτή των αστεριών.
¡Viva Cristo Reñagado! ¡Viva! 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 Τώρα, παιδιά. Είναι απίστευτο. Πρέπει να είναι κάποιο είδους θρησκευτική τελετή ή χορός, γιατί φωνάξαν κάτι στο τέλος που είχε σχέση με ένα όνομα. Τώρα, αν είπανε Χριστός ή κάτι τέτοιο, πρέπει να μάθουμε. Θα ρωτήσουμε κάποιον ντόπιο και θα το. Και εγώ να ανέβω στην πυραμίδα. Θα το προσθέσουμε από κάτω. Θα ρωτήσουμε κάποιον εδώ για να μάθουμε τι είναι αυτό. Καλώς ήρθατε στο Κούσκο, την αρχαία πόλη των Ίνκας. Σπίτι. Καλά, εντάξει. Είπαμε να μην κάνουμε και ένα λαθάκι. No, gracias. Muchas gracias. Ναι, λοιπόν, που λέτε, αυτό συμβαίνει συνέχεια εδώ πέρα στο Κούσκο. Έρχονται άτομα με ένα αλπάκα στο χέρι και σου λένε αν θέλεις να βγάλεις φωτογραφία και φυσικά θα τους πληρώσεις για να βγεις φωτογραφία με το αλπάκα.